Καβαδίας τρώει καπάκι. Τι έχεις να πεις για ένα βίντεο μετά από πολύ καιρό? Δεν μιλάω. Γιατί? Πήγε λάθος την προηγούμενη φορά. Δεν ξέρω να μιλάω. Γιατί ρε φίλε? Κρατάτε, πάρε. Θα βάλουμε λίγο λάδι στην αλυσία σου. Γιατί το ρουλεμάν δεν το βλέπω καλά. Μαλάκα, μπόχα. Μαλάκα, δεν το τσαγκίστηκε. Άμεσα εδώ. Λαπιέρ, μαλάκα. Το μόνο αυτοκόλληλο που μου αρέσει στο ποδήλατό μου. Ναι, είναι κόλπο ρε. Έχεις ξαναδεί την αλυσία σου τόσο καθαρή? Μην την κουνάζεις μαλάκα. Τι ψαρό ρε, θα μου πεις. Έχεις ξαναδεί την αλυσία σου τόσο καθαρή ποτέ? Ναι, όταν μου την έβαλε ο Καβάδας. Καινούρια την έβαλε. Ναι. Ωραία, μου λέει, θες καινούρια ή μεταχειρισμένη? Λέω καινούρια ρε, πας καλά? Α, μου λέει μεταχειρισμένη, είσαι καλές, έχω κάνει σέρβις. Τι γίνεται στο σερβις αλυσίδης, δεν έχει καταλάβει? Δεν ξέρω. Καινούριο είναι, καινούριο κόλπο ρε. Πάμε πρέπει να εξελιστούμε σε μαλάκα. Εδώ King, 4,5 King. Εντάξει ρε μαλάκα. Game of bike αύριο. Εννοείται. Λέει, Κομπίτσι. θα σε χαμίσω μαλάκα. Ναι, να μου λες τα χέρια. Ναι, καλά. Ωραία, τι αυτό? Τι φωνάζεις μαλάκα? Νικολάκη, τι έχεις να πεις εδώ? Ναι, όντως, πρέπει να μιλήσεις. Τι? Ποια είναι αυτή? Μία δει. Πάμε. Part 2. Ναι. Γιατί? Πες το όπως πριν, Εντάξει, έλα. Έχεις ένα tour του 1800 και θες να την κάνεις να δουλεύει. Εδώ είναι η λύση. Σπρέι σιλικόνης Morris. Καινούριο. Λοιπόν, είσαι εδώ πέρα. Δείξε εδώ τη μούχλα από κοντά. Έχει χολέρα εδώ. Έλα. Τώρα έχει κάνεις αυτό πρώτα. Τράβα το. Βαράζει μια χλέπα για αρχή. Τι τα κάνεις? Κοίτα. Περίμενε, λοιπόν. Παίρνεις μετά τη σφίνα. Την ρίχνεις εδώ. Ρίχνεις λίγο, όχι πολύ. Ρίχνεις και στη σφίνα. Ναι, νομίζω στάζεται λίγο. Ρίχνεις και στη σφίνα. Και κάνεις έτσι. Να. Σφίνα. Ένα τσιούμπλι θέλω. Δήλωση για αύριο. Δήλωση για αύριο. Εγώ δεν μιλάω. Άμα γυρίσουμε σπίτι θα είμαστε τυχεροί. Με ποια βγήκε? Αυτή το ποδέλα σου τραβήξω Κάτσε μια. να σου ρίξω. Έχεις κανένα γκριπ να βάλουμε? Περίμενε. Ξέρεις. Επειδή δεν είμαστε Με τι μου κάνει, περίμενε. Αυτό πάει. Πρέπει Αυτό είναι το κινητό μου. Παίρνεις το iPhone, ανοίγεις φακό και δείχνεις εδώ πέρα πόσο καλή δουλειά έγινε, ωραία. Μου λέει καλάμπι. Και περίμενε το, έχει συνέχεια. Α, και συνέχεια. Θα γυαλίσουμε και την ανάρτηση. Καλά. Πιέρ Κίνγκ εδώ. Ναι. Λαπιέρ μαλάκες. Πρόσεξε. Να εκτιμάτε. Λίγο, Τι να... Μαλάκα. λίγο στο χαρτάκι. Μαλάκα. Δεν θα το δω αυτό. Μόνο ο Σπίνουλας θα κάνει αυτά. Το βάζεις στην ανάρτηση, ωραία. Μαλάκα. Αύριο ή θα σκοτωθώ ή θα Σαν το πεθάνω. καβλί μου γλιστάει αυτό. Ναι, έχουμε βγει. Ρίχνεις κι άλλο λίγο, βρωμάει το μεταξύ με σχομυρίζει. Ρίχνεις και Πάλι λίγο εδώ. πρέπει να δεις πως σημαίνεις. Σκουπίζεις όλες μέρα να μην χύνει. Θα καθαρίσουμε και την ανάρτηση, τι λες. Και τώρα ήρθε η ώρα για τεστ. Όχ. Κράτα. Εδώ καθαρίζει τα χυμένα γκριπς και τη χυμένη σέλα καβαδίας. Πάμε σέτα. Ποιος φταίει για αυτά? Δεν ξέρω. Και εδώ Τώρα δεν ξέρω. έχουμε την ολοκένουργια Τσέκαρε. σαν tour μας του 1800. Και... Κάνε άκρη ρε. Περίμενε. Θα στο βγάλω, θα στο Και γράψω τώρα εγώ. έχουμε το μεγάλο τεστ να δούμε αν δουλεύει. Έχω ανάρτηση! Ναι! Καβαδίας τρώει καπάκι. Ποια είναι η αντίδραση σου μετά το καπάκι? Το είπα, εγώ δεν Το δηλώνω. έχουμε εδώ, το κοιτάμε. Δεν δηλώνω τίποτα. Εγώ. Πάμε. Κουτούμπανε. Πάμε. Πού ήρθε να πάμε πού? Το beach μαλάκα. Φέτος δεν έχουμε πάει ποτέ. Πρέπει να γίνει. Σήμερα θα γίνει. Αλλά δεν είμαστε πολλοί. Είμαστε μόνο 3. Δεν μπορεί να γίνουν και άλλοι δύο. Κουτούμπα. Μπορεί όντως να γίνουμε άλλα 2 άτομα. Αλλά τώρα που το τραβάμε θα πάει καλά. Θα πάει καλά. Κουτούμπα ο Σμάκης. Ναι, όντως, το είδαμε και χθες το βράδυ.
Με τέτοια κάνε μου μπροστά, με το χρεποντέρ να πεθάνω. King Λαπιέρ. King Λαπιέρ, κράτα. Τράβα. Ναι, μαλάκα, βάζει ένα καπάκι. Το φέρνω πιάνει. Μαλάκα, δεν σπάω τα ανάρτηση. Θα πάει καλά αυτό. Όχι. Βγήκαμε από ποταμό. Ο Μάρτης εκεί. Πον. Μάκης. Μάρτης, εγώ. Μίνι μάρκετ. Πάμε. Μέσα είναι παράδεισος, έτσι. Κάμισε τα. Εδώ, επειδή ο μαλάκας ο Μάκης ξέχασε τη τσάντα του εδώ και μέσα έχω το κινητό μου, πάμε. Μπράβο. Η ώρα είναι 11:30 και στις 12 θα έχουμε φτάσει πάνω από ό,τι φαίνεται. Έχουμε άλλη μια στάση. Φτάσαμε. Ναι, καήκαμε λίγο. Φτάσαμε. Τα πόδια μου. Κομπίτσι μαλέκης. Να σέβεστε. Πιτσικλέτια. Το καλύτερο. Μετά πάμε σταυρό πάνω. Ναι, τώρα. Λοιπόν, κλείνουμε. Απλώς φάει. Λοιπόν, πάμε. Νικόλαος Μαρτόπουλος. Εντάξει, πάμε. Εγώ τώρα. Δεύτερο try. Πρώτο. Πάμε! Δεύτερο try. Θα το χάσει. Θα το κάνει case. Καβαδίας. Case. Να δούμε τι σκέφτηκες. Τράβα το. Ναι, Από εδώ. Τράβας μπάνικο από εδώ. ναι. Σκάσε εδώ πέρα. Και κατεβαίνεις. Δεν ξέρω, δεν πες να βγαίνει. Θέλει, δεν βγαίνει με το... Ξέρεις γιατί δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει. Γιατί θέλεις λίγη φορά για να σκάσεις εδώ και μετά δεν προλαβαίνεις να μαζέψεις. Ναι, δεν βγαίνει. Θεωρεί παλμονέ. First try Καβαδίας. Για να δούμε τι θα κάνει. Μαλάκα κολόφαρδε, εδώ έσκασε. Έλα, το έβγαλε. Ναι. Δεύτερο try Καβαδίας S. Πάλι στο ίδιο mini market. Αυτή και διαφήμιση. Ναι, όντως. Καλώς ήρθατε. Διαφήμιση. Ελληνικά My Market. Λοιπόν, απλά. Καλά ήτανε, πώς το λες. Ωραία ήταν. Δεν φάγαμε το πίδι. Απλά κάνει του push τη ζέστη. Δεν φάγαμε το πίδι. Έχει 42 βαθμούς. Τι λες. Ναι, 40 βάζει. Λοιπόν, εδώ, Μάκης, τον αγαπάμε. Έχουμε πετύχει. Για στα κρασάνα δεν έχουμε φάει. Κάμε σέτα. Δεν πειράζει. Ίσα ίσα. Μάκη, καλά πήγαμε. Ναι, βαριέμαι. Καλά πήγαμε. Βαριέμαι. Έπρεπε να είχαμε πάει σε μονοπάτι. Δεν θα πάμε μονοπάτια. Άλλη φορά, όταν θα είμαστε πολλοί.